Έχει εμένα κάποιο μικρό είναι. Καλό είναι, καλό. Ξεδέρωσε το μουνί. Τραβάω τώρα. Κάλυψε, δεν μπορώ. Έτσι στην κάμερα. Γιατί δεν μπορείς... Έλα, για να με καθιάσω. Μαλακή ήταν τώρα. Δεν μπορώ να το πιάνω. Σκένομαι. Έλα ρε. Μαλάκα με δάκωσε καραβιδάκι πριν. Δεν σου κάνω πλάκα. Με δάκωσε πριν, αλήθεια. Ωραία. Ωραία τσέμουλα. Ωραία. Ναι. Τον δάκο στο καραβιδάκι. Σπύρο, τι σε δάκωσε? Καραβιδάκι. Καραβιδάκι, σήκωσε το δάκτυλο. Δάκο στο καραβιδάκι. Ναι, παίρνεις με την κάμερα εδώ κοίτα τα ψάρια. Ποιος έχει πιάσει τι. Εδώ κοίτα. Αυτά δείχνω. Αυτά είναι τα δικά μου. Μαλακίες τι με Αυτά είναι τσιμπάει του εμένα Σπύρου. και τι με κοροϊδεύεις. Το αποτέλεσμα κοίτα. Εμένα με τρώει το καραβιδάκι, αλλά κοίτα το κουβά σου κοίτα.